Φέρνε παρόλα αυτά έχει σηκώσει 3 παίχτες. Να δούμε εδώ τον Φιλωμένο. Ανοίγει και τον κόβει ο Ντουντού. Έρχεται τώρα για να γεμίσει για τον Τσέζαρικ. Μόνος του αυτός, κεφαλιά 0-1 ο Αστεράς. Και τα πανηγύρια για τους Αρκάδες που κυνηγούσαν με την καλή τους απόδοση σήμερα κάτι καλό. Και αυτό έρχεται στο 38 με τον Ντάνιελ Τσέζαρεκ. Θα δείτε πως η σέντρα από τον Φλάβιο, μόνος, αμαρκάριστος, εκτελεί ουσιαστικά τον Νικοπολίδη. Ο Τσέζαρεκ για το 0-1. Το χτύπημα από τον Αργεντινό. Η μπάλα φτάνει στον Διόγο μέσα στην περιοχή. Δεν μπορεί να σουτάρει. 2 φορές. Η μπάλα κόντραρε και τώρα γκολ. Γκολ από τον Ντουντού. 1-1 Ολυμπιακός. Με το καλημέρα στην επανάληψη φέρνει το παιχνίδι στα ίσα και τα έξαλα πανηγύρια εδώ από τον Βραζιλιάνο τον Ντουντού. Φέρνει το αβαντάζ προς την δική του πλευρά. Το αβαντάζ πρόκλησης, δείτε εδώ, 2 φορές σταμάτησε τον Διόγο ο Λαζαρίδης. Η μπάλα έφτασε έξω στον Ντουντού και αυτός με πολύ ωραίο σουτ έστειλε την μπάλα στα δίχτυα. Σεμπαστιάν Λέτο είναι ο σκόρερ ή ο Ντουντού τελικά? Ο Ντουντού. Φεύγει τον Ζαϊρή και ανοίγει στον Τοροσίδη. Κάνει κίνηση ο Γκαλέτη. Ωραία πάσα για τον Γκαλέτη. Διόγο και Όσκαρ στην περιοχή. Διόγο έτοιμο γκολ 2-1. Έτσι απλά για τον Ολυμπιακό. Σε αυτή την υποδειγματική. Άντε παίρνει κεφάλι στο σκορ. Μπαίνει στη θέση του οδηγού ξανά. Γκαλέτη. Διόγο. Πλασέ 2-1. Για τον Διόγο που πετυχαίνει το 5ο του γκολ στο πρωτάθλημα. Στο κύπελλο, με συγχωρείτε. Και ο Ολυμπιακός κρατά τώρα την τύχη του μάτς στα χέρια του. Υπενθυμίζουμε το παιχνίδι